Δείτε πόσο παίζουμε ποδόσφαιρο. Για να μάθουν όποιοι θέλουν ποδόσφαιρο, να το δούνε, για να καταλάβουν πιο πολύ ποδόσφαιρο. Πώς είναι τα tackling, πώς είναι αυτά, πώς πρέπει να σουτάρεις. Έτσι, πρέπει να βάλουμε το βίντεο. Να, έτσι. Το σκορ είναι 1-1. Θα δείτε πόσο καλοί είμαστε. Εγώ παίζω 4 χρόνια μπάλα, ο αδερφός μου παίζει 2 χρόνια. 3 χρόνια. Και πάει τρίτη τάξη, εγώ πάω τετάρτη. Και είμαστε πολύ καλοί ποδοσφαιριστές εκεί. Ο φίλος μου Ευαγγελίου είναι ο καλύτερος. Και αυτό έχει βάλει πολλές ταινίες στο YouTube. Θα δείτε πώς... Και δείτε πώς σουτάρει ο αδερφός μου. Είναι καταπληκτικό, λέμε. Θα βγάλω ένα βίντεο για όλους. Να το βλέπεις στο YouTube. Ναι, κοιτάξτε πώς θα παίξουμε μπάλα. Αρχίζεις, Το σκορ είναι 1-1, μην ξεχνάτε. Πρώτα μην ξεχνάτε να κάνουμε tackling. Το σκορ είναι 1-1. Τώρα έβαλα τον γκολ, αλλά γι' αυτό 1-1. Στα 5 γκολ τελειώνουμε και παίζουμε play-off Champions League όπως τα κανονικά. Όπως τα κανονικά. WE. Θα δείτε τώρα. Πάμε. Κοιτάξτε πόσο κουμπάφηκα. Γεια σας! Χτύπησα. Δεν ξέρε. Όχι. Τσελεράδο. Δεν γίνεται να περκρούσεις μόνο να σώζεις. Το τέρμα. Βάσου. Παίζει. Τι! Ωρε! Εγώ το παίζεις σου ρε βλακά. Εσύ είσαι μπλάκας. Βλέπεις τι γίνεται. Το σκορ είναι 1-1. 1-1. Γκολ! 2-1. Τι φάουλ! Πέναλτι τότε. 2-1, πέναλτι. 2-1, άμα βάζει 2-2. Πέναλτι. Γεια σας, θα κάνω ένα πέναλτι. Το παίζουμε στα βολιά, ρε παιδιά, να το ξέρετε. Αφού μου έπαιξες με φάουλ. Ναι, ρε, εγώ εσύ ποτέ δεν παίζουμε φάουλ. Έλα, σούταρε. Νούσι! Τι έβαζες τώρα, Χριστέ! Α, καλά. Τώρα εσύ πεις να κάνεις πεναλτάκια. Όχι! Το σκορ είναι 2-1. Παίξε. Δεν είναι τίποτα. Ο πιο βλάκας είσαι. Βλάκα πας καλά. Κάνε πέναλτι πάλι. Πέναλτι πάλι. Φάουλ. Παίξε πέναλτι. Φάουλ. Εντάξει τότε με τείχος. Άντε τότε να μας παρατάς.